Η 87η σούρα Al-A'la, ο ύψιστος, σε 19 εδάφια εν Μέκκα. Μπισμillahir-Rahmanir-Rahim. Στο όνομα του Allah, του Παντελεήμονα, του Πολυεύσπλαχνου. Σαμπιχ ισμ Rabbikal A'la. Δόξαζε το όνομα του Κυρίου σου του ύψιστου. Αλladhi khalaqa fasawwa. Που δημιούργησε και στη συνέχεια τελειοποίησε. Walladhi qaddara fahada. Που θέσπισε νόμους ιδιότητας σε κάθε δημιούργημα και έτσι καθοδηγεί. Walladhi akhrajal mar'a. Και έκανε να βγουν οι πράσινοι βοσκότοποι. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Και έπειτα τους έκανε μελαψές καλαμιές. Sanuqri'uka fala tansa. Θα σου διδάξουμε διαβάζοντας το μήνυμα το Κοράνιο, ώστε τίποτε δεν θα ξεχάσεις. Illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Εκτός ό,τι θέλει ο Allah, γιατί γνωρίζει το φανερό και ό,τι είναι κρυμμένο. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. Και θα σε διευκολύνουμε να αναγγέλεις τον απλό δρόμο του Ισλάμ. فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى. Γι' αυτό προειδοποίησε νουθετώντας σε περίπτωση που η προειδοποίηση ωφελεί. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى. Θα δεχθεί τη συμβουλή όποιος φοβάται τον Allah. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى. Και θα την αποφύγει παραμερίζοντας την ο δυστυχής που διάλεξε την απιστία. الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. Που θα μπει στη μεγάλη φωτιά. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. Που μέσα της τότε δεν θα πεθαίνει ούτε θα ζει. قَدْ أَفْلَحَ مَن تَزَكَّى. Θα ευτυχήσει μόνο όποιος έχει εξαγνιστεί. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. Και δοξάζει το όνομα του Κυρίου του και προσεύχεται. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Και όμως προτιμάτε, ó άνθρωποι, τη ζωή αυτού του κόσμου. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Ενώ η μέλουσα ζωή είναι καλύτερη και διαρκεί μόνιμα. إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى. Αυτές βέβαια οι προειδοποιήσεις είναι γραμμένες στις βίβλους των πρώτων, των αρχαίων αποκαλύψεων. صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. Στις βίβλους του Αβραάμ και του Μωυσή.